Για να καταλάβουμε καλύτερα τα ερωτήματα που απασχολούν την οικονομία, ας δούμε το παράδειγμα του Ροβινσόνα Κρούσου. Στην απλή οικονομία του Κρούσου πρέπει η κοινωνία, δηλαδή ο Κρούσος, να απαντήσει και στα 4 ερωτήματα. Πρώτον, ποια προϊόντα θα παραχθούν και σε τι ποσότητες. Τι ενέργειες θα κάνει για να επιβιώσει. Θα συλλέξει καρπούς από τα δέντρα, θα ψαρέψει ή θα κυνηγήσει. Θα κατασκευάσει μια καλύβα ή θα βρει μια σπηλιά για να προστατευτεί. Δεύτερον, με ποιο τρόπο παράγονται τα προϊόντα. Ας υποθέσουμε ότι ο Κρούσος αποφασίσει να φτιάξει μια καλύβα. Τι υλικά θα χρησιμοποιήσει, πώς θα τα συνδυάσει. Τα ερωτήματα αυτά έχουν να κάνουν με τον τρόπο που γίνεται η παραγωγή. Τρίτον, πώς γίνεται η διανομή των προϊόντων. Στο ερώτημα αυτό ο Κρούσος δεν ήταν υποχρεωμένος να απαντήσει, καθώς ήταν μόνος του στο νησί. Αργότερα όμως, που θα έβρισκε τον Παρασκευά, θα προέκυπτε το πρόβλημα της διανομής των προϊόντων μεταξύ των 2 ατόμων. Τέταρτον, πώς μπορεί να αυξηθεί η ποσότητα των παραγόμενων προϊόντων. Ο Ροβινσόνας έχει επίσης να σκεφτεί τρόπους για να αυξήσει την ποσότητα που θέλει να παράγει. Θα φτιάξει δίκτυα για τα ψάρια, παγίδες για τα ζώα ή σκάλες για τη συλλογή των καρπών. Ο τρόπος που μπορεί να αυξηθεί η παραγωγή έχει να κάνει με τη χρησιμοποίηση νέας τεχνολογίας. Αυτό που κάνει την οικονομία του Ροβινσόνα Κρούσου εξαιρετικά απλή είναι το γεγονός ότι όλες οι αποφάσεις λαμβάνονται από το ίδιο άτομο. Στις σύγχρονες όμως οικονομίες, εκατομμύρια άτομα παίρνουν αποφάσεις ταυτόχρονα, αλλά χωριστά ο ένας από τον άλλον. Οι πρώτοι οικονομολόγοι πίστευαν ότι ο μηχανισμός της αγοράς που θα εξετάσουμε σε λίγο είναι ικανός από μόνος του να φέρει σε συνεννόηση τους ανθρώπους. Υποστήριζαν δηλαδή πως αν το κάθε άτομο αφαιθεί ελεύθερο να πετύχει το δικό του συμφέρον, εξυπηρετείται καλύτερα και το συμφέρον της κοινωνίας.